Ιδιαίτερα ενθαρρυντικά είναι τα αποτελέσματα εξέτασης των αστικών λιμάτων της Πτολεμαϊδας. Ο μηνιαίος απολογισμός για τις τελευταίες 30 ημέρες δείχνει θήνουσα πορεία. Μάλιστα, σύμφωνα με το πόρισμα του εργαστηρίου, τα τελευταία 24 ώρα το υλικό φορτίο είναι πολύ χαμηλό, γεγονός που καθιστά σχεδόν μη ανιχνεύσιμο τον κορονοϊό στα αστικά λίμματα της Πτολεμαϊδας. Τα λίμματα προς εξέταση λαμβάνονται από δύο σημεία, από τον αγωγό αστικών λιμάτων του Μποδοσάκιου Νοσοκομείου, αλλά και από τον κεντρικό αγωγό του βιολογικού καθαρισμού της πόλης της Πτολεμαϊδας. Ο Δήμος Εορδαίας είναι από τους ελάχιστους δήμους της ελληνικής περιφέρειας που εξετάζει τα αστικά του λίμματα. Η εξέταση θα πραγματοποιείται μία φορά κάθε μήνα. Μέσα σε όλα τα μέτρα και τις πρωτοβουλίες που λάβαμε σαν Δήμος Εορδαίας προκειμένου να έχουμε την καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση της πανδημίας, ένα από τα μέτρα τα οποία εδώ και καιρό έχουμε ξεκινήσει και πήραμε τα πρώτα αποτελέσματα τώρα, είναι μέσω της Δημοτικής Επιχείρησης Σύνδρευσης και Αποχέτευσης της Εορδαίας, της ΔΕΙΑΕ δηλαδή, η λήψη δειγμάτων από τα λίμματα που υπάρχουν στο βιολογικό καθαρισμό, με επιλεγμένα σημεία σε δύο δειγματοληψίες που γίνονται και μετά από συνεννόηση με συγκεκριμένη εταιρεία με την οποία συνεργαζόμαστε εδώ και χρόνια στην ΔΕΙΑΕ προκειμένου να έχουμε τέτοιου είδους αποτελέσματα. Πήραμε τις πρώτες μετρήσεις, το πρώτα αποτελέσματα της επεξεργασίας των λιμάτων και ευτυχώς τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ θετικά. Όντως το υλικό φορτίο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Συγκεκριμένη εταιρεία μας αναφέρει στο έγγραφό της ότι είναι σχεδόν μη ανιχνεύσιμο και θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε ανά μήνα την παρουσία του υλικού φορτίου στα λίμματα προκειμένου αυτό να αποτελέσει ένα εργαλείο και για μας αλλά και για τις υπηρεσίες του κράτους και την πολιτική προστασία προκειμένου να αντιμετωπίσουμε ή να έχουμε μία ένδειξη τέλος πάντων για να αντιμετωπίσουμε ακόμη καλύτερα τα του κορονοϊού. Ενθαρρυντικό πολύ το μήνυμα αυτό. Εν τούτης υπάρχει ζήτημα στην περιοχή, θέλει να είμαστε ακόμα πιο προσεκτικοί, να κάνουμε μια ίστατη επιπλέον προσπάθεια. Ναι, καταλαβαίνω ότι ένα ποσοστό ελευθερίας και με βάση τα δεδομένα που θέτει η πολιτική προστασία και η Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων, είμαστε σε μια καθοδική πορεία και ευελπιστώ ότι πολύ σύντομα θα φτάσουμε πιθανόν και μέχρι τέλος του μήνα να είμαστε σε ένα επίπεδο ανάλογο του μέσου όρου της χώρας ολόκληρης.